Κακοποιημένος σε κατάσταση σύψης, βρέθηκε πτώμα γνώστου ανδρός σε παραμεθόριο απομακρυσμένο νησί. Αυτό είναι Χίτσκοκ. Να κατουρίσουμε δεν μπορούμε! Παρακολουθώ τους ανθρώπους. Ένας Άγιος δίχως πρόσωπο. Του κόψανε πάλι την ταινία και έχει γίνει θηρίο. Μηνυματάκια με τη Σοφία του Μεγάλου. Καραγκιόζης Καραγκιζόπουλος, ιός του Πανηγράφου, να ζήσω, ευχαριστώ. Δεν θα μας το κόψουν αυτό, ό,τι και αν φορολογήσουν. Άρχισες να ζαλεύεις. Φοβάται με αυτά ο κόσμος. Δεχόμαστε επιθέσεις. Αν ήξερες τι έχουν δει εμένα τα μάτια μου. Από τη Σάντα Μπάρμπαρα, Λος Άντζελες, Καλιφόρνια. Θυμώνει καμιά φορά ο Άγιος, Συμβαίνουν και χειρότερα. Αυτή τη στιγμή κάποιος μπορεί να πεθαίνει. Κόσμος φοβισμένος, κόσμος που ζητιανεύει. Ορίστε τι έκανε. Όχι προστακτική σε μένα. Σούχολα, στόρια, λουκούμ. Επιδρομή της αστυνομίας κατά κάθε πλήθους αστέγων μπροστά στο φακό, κυρίες και κύριοι. Έλα, δεν θα μας φύγει! Να προσέχεις. Δεν ξέρεις. Τότε τι ξέρεις. Είναι ερώτηση προσωπικού ενδιαφέροντος. Αυτόν τι να τον κάνω. Κι εγώ αντράκι είμαι. Πολύχρονε μένε μου βεζίρι. Είχε βουβήξει μένα αυτός. Λοιπόν, φλιαρούμε. Θες να αναλάβεις εσύ το Υπουργείο. Εμένα μου άφησε πολύ καλή εντύπωση. Αυτό είναι για το δελτίο των αναλάβων. Μία είμαι. Βγάζουν δάνεια στο όνομά σας. Αγιογράφηκες σαν χλαμάρες. Εδώ τράπεζες και σκάνδαλα δεν θα βρεις. Όχι, δεν ήταν σε μένα που γίνε. Γιατί ρε μωρό. Μ' αρέσει να θέτω και να λυτρώνω μυστήρια.